Άνοιξε του. Κάτι θα θέλει να μας πει. Βαγγέλη, Αφροδίτη, τα μάθατε. Έχω σπουδαία νέα. Σήμερα το πρωί συνέβη κάτι πολύ σημαντικό. Κάτι που θα αλλάξει το ρου της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Τι έγινε, συμφώνησαν επιτέλους ο Παπανδρέου με το Μητσοτάκη? Δεν είναι ώρα για αυτή η Βαγγέλη. Η Ελλάδα σήμερα ανοίγει νέο κεφάλαιο. Μα τι έγινε, θα μας πείτε επιτέλους? Επανάσταση. Τι επανάσταση, πού βρισκόμαστε? Το 1821? Δεν εννοώ τέτοια επανάσταση. Οι στρατιωτικοί ανέλαβαν την εξουσία. Αυτό εννοώ. Μα δεν άκουσα να γίνονται εκλογές. Δεν χρειάζονται πια εκλογές. Βλέπετε, ο λαός δεν είναι όριμος. Για στάσου λίγο Παναγιώτη, γιατί εσύ εδώ δεν μας τα λες καλά. Εσύ δεν έλεγες χτες πως ο λαός είναι πολιτικά όριμος και δεν θα αφήσει να περάσουμε τη δημοκρατία. Άσε τι έλεγα χθες. Δεν ήξερα πόσο ζητάει Μαντάκης Παπαδόπουλος, ηγείται των επαναστατών. Μα εσύ θες το βράδυ. Σταματήστε επιτέλους. Ξεχάστε τι έλεγα χθες το βράδυ. Συνεννοηθήκαμε. Από σήμερα όλα αλλάζουν. Με ειδοποίησαν μάλιστα πως αναλαμβάνω γραμματέας στο Υπουργείο Οικονομικών. Και από πότε έχεις εσύ σχέση με την οικονομία? Εγώ δεν έχω σχέση με την οικονομία. Ξέρεις πόσα χρόνια είμαι διαχειριστής σε αυτήν εδώ την πολυκατοικία? Άμα είναι έτσι. Έτσι είναι. Και στο κάτω-κάτω η αλλαγή θα είναι προσωρινή. Μόλις ο Παπαδόπουλος βάλει τη χώρα σε μια τάξη, θα προκηρύξει πάλι ελεύθερες εκλογές. Λίγες εβδομάδες αρκούν για να βρει ο τόπος στην ηρεμία του. Δηλαδή όταν λες λίγες εβδομάδες, πόσες εννοείς? 5, το πολύ 10.